Σας ευχαριστούμε ιδιαιτέρως και προσωπικά οφείλω να ευχαριστήσω τον ΣΑΦΕΜ, το Διοικητικό του Συμβούλιο, τον κύριο Στόγιο τον Ευάγγελο, ο οποίος φαντάζομαι το έχει αντιληφθεί, παίρνοντας το βάρος μιας πρώτης τέτοιας διεθνούς συνάντησης, σηματοδοτεί μια συνέχεια την οποία είναι υποχρεωμένος πλέον να φέρει σε πέρας, κύριε Στόγιο. Το θέμα μας, όσο αφορά τη δικιά μου παρουσία εδώ, έχει να κάνει με κάτι που δεν έχει αναδειχθεί όσο θα έπρεπε. Η φίλη μου, η κυρία Λιάτσα, έκανε μια αναφορά στους σωματοφύλακες και έδωσε μια διάσταση του γεγονότος ότι δεν ήταν ο Αλέξανδρος μόνος του αυτός ο οποίος επιχείρησε και έφερε σε πέρα στο όραμα της Μεγάλης Ελλάδας. Ήταν κάποια παρέα και αυτή την παρέα, εντός και εκτός εισαγωγικών η λέξη, θα πρέπει να αναδείξουμε σήμερα. Γιατί η ιστορία δεν έχει ασχοληθεί όσο πρέπει με αυτούς. Κάτι πάλι που δείχνει μία ομαδικότητα και μία διάχυση αρμοδιοτήτων σε επίπεδο management, σε επίπεδο ηγεσίας που ασκήθηκε κατά τη διάρκεια της εκστρατείας, ήταν αυτό που επίσης έθιξε χθες ο Κώστας ο Σαχπάζης σχετικά με τα τεχνικά έργα του Μεγάλου Αλεξάνδρου και μίλησε για το μηχανικό σώμα του Μεγάλου Αλεξάνδρου, το αποτελούμενο από 3.500 άνδρες με επικεφαλής το Διάδη και τον Γόργο. Αυτά τα στοιχεία δείχνουν, εάν καθίσει κανείς και ψηλαφίσει από εκεί και έπειτα ερευνητικά Διόδωρο Σικελιώτη, Αριανό, Πλούταρχο, Κούρτιο, δείχνουν ότι δεν επρόκειτο για το επίτευγμα του ενός. Καταρχήν να διευκρινίσουμε διαπαντός και να έχουμε υπόψη μας ότι όλος αυτός ο σχεδιασμός δεν ήταν σχεδιασμός του Μεγάλου Αλεξάνδρου, του μεγίστου των ανδρών που γέννησε ο κόσμος, δεν θα μειώσουμε σε τίποτα την παρουσία του και το έργο του, αλλά ήταν σχεδιασμός του Μέγα Φιλίππου. Ο πρώτος ο οποίος εφήρμοσε την τακτική του management. Και τι σημαίνει management? Οι πρόγονοί μας το λέγανε δεσποτική. Το management δεν το μάθαμε ούτε από Αμερικανούς, ούτε από Ιάπωνες, όπως θέλουν να μας το παρουσιάσουν στα πανεπιστημιακά βιβλία σήμερα. Οι Ιάπωνες, Αμερικανοί και όλοι οι λοιποί που μελέτησαν γραμματεία, ελληνική γραμματεία, το 17ο, 18ο, 19ο αιώνα επαναπαρουσίασαν ως αντιδάνειο αυτά τα οποία είχαν αντιγράψει από εμάς τελεία και παύλα. Πρώτος για management μιλάει ο Ξενοφών και ορίζει το management όπως ακριβώς υπάρχει σήμερα στη σημερινή βιβλιογραφία. Ο Φίλιππος, λοιπόν, λέγω, επανερχόμενος στο Φίλιππο, ήταν εκείνος ο οποίος εφήρμοσε το management σε επίπεδο ιεραρχίας. Και εκείνος ο οποίος το εξετέλεσε ήταν ο Αλέξανδρος με την ομαδική συνεργασία των 8 σωματοφυλάκων, διότι προς το τέλος της εκστρατείας προσετέθη ένας σωματοφύλακας που δεν ήταν από την αρχή ο Πευκέστας. Θα δούμε αυτούς τους άντρες αναλυτικά και θα δούμε τη συμμετοχή τους σε όλο αυτό το διάβημα του οράματος της Μεγάλης Ελλάδος, γιατί επρόκειτο για όραμα της Μεγάλης Ελλάδας, που εμφύτεψαν οι δάσκαλοι και όχι ο Αριστοτέλης, δεν μειώνω τον Αριστοτέλη, λέω οι δάσκαλοι, και ήταν πολλοί οι δάσκαλοι και θα δούμε ποιοι ήταν οι δάσκαλοι, στη Μίεζα, κατά τη διάρκεια της εξαετούς φοιτησης, από 10 έως 16, 10 έως 13 ήταν το λεγόμενο, ας το πούμε σήμερα, γυμνάσιο, 13 έως 16 ήταν αυτό που λέμε σήμερα λύκειο. Βασιλικοί παιδες και βασιλικοί ακόλουθοι ήταν οι μαθητές αντίστοιχα του γυμνασίου και του λυκείου. Στο μεν γυμνάσιο διευθυντής ήταν ο αρχιπαιδαγωγός Λεωνίδας ο Υπηρώτης, ο συγγενής της Ολυμπιάδας που είχε έρθει, τον είχε φέρει η Ολυμπιάδα. Η Πολυξένη, η Μυρτάλη, αυτά είναι τα ονόματα της Ολυμπιάδας. Τα κανονικά Ολυμπιάδα την έχει βγάλει ο Φίλιππος, το γνωρίζετε αυτό, επειδή είχε κερδίσει τους Ολυμπιακούς Αγώνες την χρονιά που την νυφεύτηκε. Ο Λεωνίδας, λοιπόν, ο αρχιπαιδαγωγός, ο Υπηρώτης, ήταν ο διευθυντής, ας πούμε, του γυμνασίου, των 3 πρώτων χρόνων. Και ο Αριστοτέλης, βεβαίως, ήταν ο διευθυντής
είχε τη διεύθυνση του Λυκείου. Τη γενική διεύθυνση στη σχολή της Μίζας την είχε πάντα ο Φίλιππος, ο οποίος επίσης δίδασκε. Τι δίδασκε ο Φίλιππος? Δημόσιες σχέσεις, διπλωματική δίδασκε ο Φίλιππος. Στη σχολή δίδασκε ο Φίλιππος, λέω. Δίδασκε δημόσιες σχέσεις, διπλωματική και ενίοτε και ηγεσία. Αλλά ας δούμε λίγο αναλυτικότερα αυτά τα θέματα. Οι σύγχρονες λοιπόν βιβλιογραφικές πηγές έχουν αδικήσει, είπαμε, τους σωματοφύλακες και φυσικά η πρώτη βιβλιογραφική πηγή στην οποία δεν υπάρχουν είναι ότι έχει να κάνει σχέση με το ΙΠΕΠΘ και τα εγκύκλια μαθήματά του. Και ας δούμε ποιο είναι το εκπαιδευτικό πρόγραμμα που ασκείται στη Μίεζα. Υπάρχει εκπαιδευτικό πρόγραμμα, χωρισμένο σε 3 δεκαήμερα, στα οποία εναλλάσσονταν 3 τμήματα των 16 περίπου μαθητών. Δηλαδή, όταν ο Αριστοτέλης μπορεί να δίδασκε φιλοσοφία, ένα άλλο τμήμα μπορεί να διδασκόταν από το Θεόφραστο ορθοέπιες, ωρεολογία, αττική διάλεκτο. Ο Φίλιππος ήθελε να γνωρίζουν και αττική διάλεκτο, ούτως ώστε σε περίπτωση που προσεγγίσουν Αθηναίους για λόγους διπλωματικούς, μεταβούν στην Αθήνα κλπ, να μην μιλάνε την δωρική, βορειοδυτική ή την αιωλική, αλλά να μπορούν να μιλάνε και την αττική διάλεκτο. Ας δούμε μερικά μαθήματα. Θεωρητική φιλοσοφία και μεταφυσική, με τον Αριστοτέλη στα περιπατητικά άλση. Εν συνεχεία μουσική, με τον μουσικοδιδάσκαλο Λεύκηπο. Γεωμετρία με τον Μενεκλή και ακροαματικούς λόγους με τον Αριστοτέλη, τους οποίους παρακολουθούσαν και τα 3 θέματα υπομορφή ομαδικής συνεργασίας. Σήμερα αυτά τα λένε στα πανεπιστήμια και κυρίως στις επιχειρήσεις που διδάσκονται θέματα ομαδικής συνεργασίας, τα λένε case studies, δηλαδή μελέτες περιπτώσεων. Υποτίθεται ότι οι μελέτες περιπτώσεων, τα λεγόμενα case studies, τα οποία μπορείς σε μια εκπαιδευτική αίθουσα να κάνεις, χωρίζοντας τους εκπαιδευόμενους σε 2-3 ομάδες και δίνοντάς τους ένα θέμα, το οποίο θέμα θα συζητήσουν μεταξύ τους και θα βγάλουν πορίσματα και θα ανταλλάξουν τις απόψεις τους. Υποτίθεται, λέω, ότι αυτές οι μελέτες περιπτώσεων, τα λεγόμενα case studies, τα επινόησαν στο Χάρβαρντ, στη νομική σχολή του Χάρβαρντ, το 1876, δεν θυμάμαι ακριβώς, αναφέρω στο σχετικό βιβλίο, το όλοι αντέγραψαν τους Έλληνες. Ο πρώτος που εφήρμοσε μελέτες περιπτώσεων και οι studies, όπως τα λέμε σήμερα, ήταν βεβαίως ο Αριστοτέλης. Και ήταν και ο λόγος για τον οποίο, όπως κάποιοι γνωρίζουμε, όταν του έστειλαν από την Ασία μία επιστολή οι σωματοφύλακες σύμβουλοι, και ο Αλέξανδρος βεβαίως, λέγοντάς του ότι κάποιους ακροαματικούς λόγους υποτίθεται ότι τους έκανε σε εμάς. Γιατί τους διέδωσες στα σχολεία της λοιπής Ελλάδας? Υποτίθεται ότι ήταν αποκλειστικά μαθήματα για βασιλικούς ακολούθους οι ακροαματικοί λόγοι, και ο Αριστοτέλης απήντησε ότι η γνώση είναι για να διαδίδεται και όχι να κρατιέται στο συρτάρι, όπως λέμε σήμερα. Φυσική, ζωολογία, βοτανική, γεωγραφία και ονογραφία και πρακτική ιατρική με τον Αριστοτέλη. Το τι δίδασκε ο Αριστοτέλης ακόμα δεν έχει διευκρινιστεί. Η Πασία, Παγκράτιο, Ξυφασκία με τον Κλήτο, ο οποίος Κλήτος μετέβηκε στην εκστρατεία μαζί τους. Πρακτική φιλοσοφία, αισθητική ποίηση, πολιτιολογία με τον Αριστοτέλη. Ωρεολογία αττικής διαλέκτου και φραστικές ορθοέπιες. Φραστικές ορθοέπιες. Με τον Εφορίωνα και τον Θεόφραστο. Ο Θεόφραστος ήταν ένας φίλος του Αριστοτέλη που τον είχε ονομάσει ο ίδιος Θεόφραστο, επειδή μιλούσε πολύ ωραία. Στρατιωτικές επιχειρήσεις και διπλωματία από τον ίδιο το διευθυντή της Σχολής Βασιλικών Ακολούθων, τον βασιλιά Φίλιππο. Γνωστή η στιχομυθία μεταξύ μαθητών και Φιλίππου, όταν τους λέει ότι από τότε που έχασα το ένα μου μάτι στη μάχη της Μεθόνης, έχω αντιληφθεί ότι ισχυρότερο των δωράτων όπλο είναι η διπλωματία.
Την επιμέλεια της σχολής, όπως είπαμε, διατηρούσε ο Λεωνίδας και εν συνεχεία την επιμέλεια είχε ο Αριστοτέλης, ο οποίος ήταν αδρά πληρωμένος ο Αριστοτέλης. Ο Αριστοτέλης ήταν αδρά, λέω, πληρωμένος. Και καλώς ήταν αδρά πληρωμένος, δεν ήταν κακό αυτό. Αυτοί οι 8 συμμαθητές λοιπόν και επιστήμοι, οι φίλοι του Αλέξανδρου, ήταν εκείνοι, λέω, που εξετέλεσαν το σχεδιασμό του management, της διοίκησης αυτής της επιχείρησης. Μια επιχείρηση, δεν έχει σημασία είναι στρατιωτική ή όχι, είναι επιχείρηση από τη στιγμή που έχει ιεραρχία, έχει οργανόγραμμα, έχει αρμοδιότητες και ξέρει ο καθένας τι θα κάνει ανά πάση στιγμή. Οι τακτικές του σημερινού λοιπόν management, της δεσποτικής, όπως είπαμε, είναι η λέξη σε εμάς και μια άλλη λέξη άγνωστη. Marketing. Δεν υπάρχει η αντίστοιχη λέξη στα ελληνικά marketing. Καταρχήν δεν υπάρχει σε κανένα λεξιλόγιο του κόσμου λεξούλα που να μην μπορεί στα ελληνικά να αποδοθεί. Γιατί αυτή περίπτωση το marketing είναι εμπορευματολογία. Δεν θα το βρείτε σε κανένα σίγαρο. Η γρήγορη μεταβίβαση αρμοδιοτήτων, η ομαδική συνεργασία, το time management που λέμε σήμερα, διαχείριση χρόνου του επιτελικού, πώς θα διαχειρίζεσαι το χρόνο σου κατά τέτοιο τρόπο, ώστε να μην λες ότι δεν έχω χρόνο να ολοκληρώσω κάποια εργασία. Όλα αυτά που από το 17ο αιώνα, λέω, 17ο-18ο αιώνα, πέρασαν στην αμερικανική ευρωπαϊκή βιβλιογραφία και ήρθαν ως αντιδάνεια στην Ελλάδα και διδάσκονται σήμερα στις οικονομικές σχολές και στις σχολές διοίκησης επιχειρήσεων, ήταν γνωστά σε εμάς από τότε. Ας δούμε όμως ποιοι ήταν αυτοί οι 8. Ας πούμε ποιοι ήταν αυτοί οι 8 σωματοφύλακες σύμβουλοι της διοίκησης του ηγεμόνα, ήταν ο πλήρης τίτλος τους. Λυσίμαχος, γνωστός. Θα δούμε ότι κάποιοι είναι γνωστοί. Είναι περισσότερο γνωστοί ως στρατηγοί εν συνεχεία που διαμελίζουν την αυτοκρατορία. Αυτό δηλαδή που οι ίδιοι έφτιαξαν, αυτό το δημιούργημα που οι ίδιοι έφτιαξαν, αυτό το κλώτσισαν σαν μια καρδάρα μεγάλα. Γιατί το πάθος της ηγεσίας και οι μεταξύ τους μετά έρηδες και βεβαίως η προσπάθεια του ενός να σφετεριστεί τα εδάφη του άλλου ενώ τα είχαν μοιράσει πριν. Λυσίμαχος, από τη Θεσσαλία. Ο πατέρας του είχε υπηρετήσει στο στρατό του Φιλίππου. Διακρινόταν για τη σωματική του διάπλαση. Ήταν αγαθός νους, με την αρχαιοελληνική σημασία της λέξης. Σωματώδης, Ρωμαλαίος, είχε σώσει τη ζωή του Αλέξανδρου 2-3 φορές ως σωματοφύλακας και σύμβουλος. Μην ξεχνάμε την ιδιότητα, δεν επρόκειτο για bodyguards που λέμε σήμερα. Είχε σώσει τη ζωή του Αλέξανδρου κάνα 2 φορές και μάλιστα του είχε απαγορεύσει να φοράει το κράνος με τα λευκά φτερά, με τα οποία ο Αλέξανδρος ήθελε να δείχνει ότι εδώ είμαι, ελάτε πάνω μου. Ήθελε να δείχνει στα εχθρικά στρατεύματα την παρουσία του, ήθελε να δίνει στίγμα. Γιατί οι Έλληνες, οι ηγέτες, δίνανε στίγμα και ήταν μπροστάριδες. Δεν ήταν πίσω όπως ο Δαρίος, ο οποίος παρακολουθούσε, ή και ο Ξέξης που παρακολουθούσε από το λόφο του Αιγαλαίου, ή ο Δαρίος που έβαζε μπροστά τους μισθοφόρους Έλληνες, Πέρσες, Μύδους και παρακολουθούσε εκ μακρόθεν. Οι Έλληνες ήταν μπροστάριδες. Ο Αλέξανδρος λοιπόν συνήθιζε στις μάχες να φοράει ένα κράνος με λευκά φτερά, ώστε να δίνει στίγμα. Και ο Λυσίμαχος ήταν εκείνος που του είχε απαγορεύσει να φοράει το συγκεκριμένο κράνος και υπάρχει και σχετική στιχομαθία, θα σου σπάσω τα μούτρα να ξαναφορέσεις αυτό το κράνος. Και ο Αλέξανδρος να του απαντά ότι αφού έχω σένα σωματοφύλακα, δεν παθαίνει τίποτα, γι' αυτό το φοράω. Δηλαδή με προστατεύεις εσύ και δεν... Υπήρξε διάδοχος του Αλέξανδρου, βασιλεύοντας στη Θράκη, τη Μακεδονία και μέρος της Μικράς Ασίας, όπου και βασίλευσε για 42 χρόνια. Νίκησε τον Αντίγονο στην εμφύλια μάχη της Υψού το 301, τελικά σκοτώθηκε στη Μαγνησία της Μικράς Ασίας, στην εμφύλια μάχη του Κοροπεδίου εναντίον του Σέλευκου το 281, είναι θαμμένος στη Χερσόνησο της Θράκης. Ο ένας εκ των σωματοφυλάκων λοιπόν ήταν ο Λυσίμαχος. Ήταν ο Λεωνάτος, ο γιος του Αντέου με καταγωγή από τη Λίγκο, τη Φλόρινα, επιστήθιος φίλος του Αλέξανδρου, ωραιότατος από άποψη εξωτερικής εμφάνισης. Ήταν εκείνος που γνώριζε πάντα πριν από την κάθε μάχη, Γαυγάμι, Λαϊσό, με συνεχεία Ινδία, γνώριζε πάντα, αν όχι ακριβώς, περίπου τη διάταξη των εχθρικών στρατευμάτων. Οι πληροφορίες του λέγεται ότι ήταν συνήθως από γυναίκες.
Στο Λαμιακό πόλεμο συμμάχισε με τον Αντίπατρο και τον Κρατερό κατά τη διάρκεια της εμφύλιας κατάστασης και βεβαίως κατά του στρατηγού Λεοσθένη, αλλά για λόγους που δεν εξεχραβώθηκαν ποτέ, αυτοκτόνησε το 322. Ο Μαρσίας, ο ιστορικός Μαρσίας, γιατί νομίζουμε ότι ο ιστορικός της εκστρατείας ήταν ο Καλισθένης, ο ανιψιός του Αριστοτέλη, που ο Αριστοτέλης βεβαίως τρόπον τεινά τον υπέδειξε στους σωματοφύλακες και Αλέξανδρο να τον πάρουν μαζί τους και όντως εκείνοι τον πήραν μαζί τους και όντως ο Καλισθένης έγραφε, ήταν ο επίσημος ιστορικός της εκστρατείας, αλλά επειδή αυτοί δεν είχαν εμπιστοσύνη, και όταν λέω αυτοί εννοώ πάντα την ομάδα, επειδή δεν είχαν εμπιστοσύνη σε κάποιον που δεν γνώριζαν, γιατί αυτοί είχαν εμπιστοσύνη μόνο σε όσους γνώριζαν από τη Μίεζα, από τα 10 τους χρόνια δηλαδή, είχαν αναθέσει στο Μαρσία, τον Πελαίο, άγνωστο σχεδόν πρόσωπο, δραματογράφος ήταν αυτός, δεν ήταν ιστορικός. Και τι είχαν αναθέσει στο Μαρσία? Να παίρνει τα έγγραφα του Καλισθένη και να τα περιποιείται κατά το τόπο. Ο Λεωνάτος λοιπόν είχε σχέσεις με την Κλεοπάτρα, την αδελφή του Αλέξανδρου, με την οποία απέκτησε ένα γιο, τον ονόματι Λεωνάτο επίσης, τον οποίο συναντάμε σωματοφύλακα στη μάχη της Υψού, στον ποταμό Υψό, κατά τη διάρκεια της εκστρατείας του Πύρου στην Ιταλία. Κάστα σωματοφυλάκων είχαν οι λυκιστίδες, αγαπητέ Πρόεδρε, και είναι η καταγωγή σας από εκεί. Και μακάρι να υιοθετήσουμε λίγο το στυλ και την αυτοπεποίθηση του Προέδρου των Μακεδόνων από τον Καναδά, ο οποίος χθες, μεταξύ σοβαρού και αστείου, τι μας έλεγε? Μας έλεγε ότι κατάγομαι από το τάδε, λέει, χωριό της Φλόρινας, είναι το ωραιότερο γιατί κατάγομαι εγώ από εκεί. Και το χωριό μου έχει, λέει, και τις ωραιότερες γυναίκες, γιατί είναι το δικό μου το χωριό. Μεταξύ, λέω, σοβαρού και αστείου, αυτή την αυτοπεποίθηση την έχουμε ανάγκη, ιδίως οι μικροαστοί νεοέλληνες σήμερα, υποταγμένοι και προσκυνημένοι στην καθημερινότητα. Με την Κλεοπάτρα απέκτησε λοιπόν τον Λεωνάτο. Τον συναντάει ο Μαρσίας τον γιο Λεωνάτο στην αυλή του Αντίγονου μαζί με τον Πύρο. Πολλά χρόνια αργότερα. Γιατί και ο Πύρος είχε καταφύγει στην αυλή του Αντίγονου περίπου 17 χρόνων, όπου εκπαιδεύτηκε και εκεί, όπως ξέρετε. Ένας άλλος γνωστός είναι βεβαίως ο Πτολεμαίος. Το μεγαλούργημα του Πτολεμαίου στην Αίγυπτο είναι γνωστότατο. Δεν θα πω για τον Πτολεμαίο γιατί είναι γνωστός. Ο Πευτιέστας είναι άγνωστος, ο οποίος έγινε σωματοφύλακας προς το τέλος περίπου της εκστρατείας, καταγόμενος από τη Μίεζα, γιος του Ευγενή Αλέξανδρου, σώζει τη ζωή του Αλέξανδρου μαζί με τον Λεωνάτο στη μάχη που γίνεται με μία φυλή εδώ, όταν ανεβαίνει το τείχος ο Αλέξανδρος μπροστά πάντα, με σκοπό να τη δείξει μέσα και να δώσει μάχη. Τον ακολουθεί ο Πευτιέστας, ο οποίος κρατούσε πάντα την ασπίδα του Αχιλλέα και τους βλέπει ο Λεωνάτος από μακριά και σπέβει βεβαίως για βοήθεια και αυτός ανεβαίνοντας στη σκάλα και βρίζοντας γαμώ τους ποταμούς του Άδη. Βρισιά, λέω, δικιά μας, που συνηθιζόταν τότε. Δηλαδή βλέποντάς τους τι κάνουν οι τρελοί, τρέχει και συνάμα βρίζει γαμώ τους ποταμούς του Άδη. Ο Πευκέστας είχε υιοθετήσει τον ανατολικό τρόπο ζωής και ένδυσης, όπως και ο Αλέξανδρος, και είχαν κατηγορηθεί αφότεροι. Γι' αυτό γνωρίζετε την αψιμαχία του Αλέξανδρου που κατέληξε σε φόνο του Αλέξανδρου στον Κλήτο, όταν ο Κλήτος του είπε: αν σε έβλεπε ο Φίλιππος να φοράς αυτά που φοράς, τι φοράει ο Αλέξανδρος? Ο Αλέξανδρος φορούσε κάποια πόρπη, κάποια ζώνη, κάποια αξεσουάρ, όπως θα λέγαμε σήμερα, περσικά, με την αιτιολογία όπως ο ίδιος ισχυριζόταν, και ευσταθεί αυτό, δεν μπορεί να πει κάποιος ότι δεν ευσταθεί, ότι το έκανε για λόγους διπλωματικούς, για να τον νιώθουν οι σατράπες περισσότερο οικείο
και έτσι να μπορεί να γίνεται και περισσότερο αποδεκτός, να περνάει τις γραμμές του στα διπλωματικά τραπέζια κλπ. Γιατί αυτή η περίπτωση είχε κατηγορηθεί γι' αυτό και ο Πευκέστας ήταν ένας που τον εμιμήτω όσον αφορά την περσική ενδυμασία. Ναι, διακρινόταν για την αδυναμία του στις γυναίκες και ήταν ο μόνος από τους σωματοφύλακες που αρεσκόταν σαν ανατολίτικο τρόπο ζωής. Περδίκας, γνωστός στρατηγός, γνωστός ως αντιβασιλέας, γνωστός ως ο άνθρωπος που φοράει το δαχτυλίδι κατά τη στιγμή του θανάτου του Αλέξανδρου. Ωστόσο, ως σωματοφύλακας και σύμβουλος είχε διαπρέψει περισσότερο από ό,τι στη συνέχεια. Γιατί στη συνέχεια, γιατί πράγμα να μιλάμε, για εμφυλίους πολέμους μιλάμε στη συνέχεια με τον θάνατο του Αλέξανδρου. Γιος του Ορόντου, λοιπόν, από την Ορεστίδα. Να διευκρινίσω εδώ ότι ο Περδίκας και ο αδελφός του Αλκέτας, ο οποίος ήταν και αυτός σωματοφύλακας εκ περιτροπής αντικαθιστούσε τον Περδίκα, εν απουσία του Περδίκα στη σωματοφυλακή, ήταν από την Ορεστίδα. Ήταν οι Πυρώτες. Γιατί η Ορεστίδα βεβαίως ανήκε τότε στο Μακεδονικό Βασίλειο, αλλά προηγούμενα ήταν στην Υπηρωτική, ας την πούμε, επικράτεια, συγγενή φύλλα ήταν αυτά μεταξύ τους, και ο Περδίκας και ο Αλκέτας, εξού και οι Ορεστίδες, δηλαδή οι Πυρώτες με καταβολές υπηρωτικές, συμμετείχαν στην εκστρατεία όπως συμμετείχαν και όλοι οι Έλληνες. Ο Αλέξανδρος τον όρισε σατράπη της Περσίας, κατά τον εμφύλιο μεταξύ Αντίγονου και Ευμένη, συνασπίζεται με τον Ευμένη, ο οποίος ιτήθηκε το 316. Τα ιστορικά ίχνη του Πευκέστα έχουν χαθεί. Επανέρχομαι στον Περδίκα, εξέχουσα ηγετική φυσιογνωμία, ανυπέρβλητη του θάρρους, ασύγκριτη στρατηγικής δύναμης. Ο Αλέξανδρος σε μία κίνηση αναγνώρισης του έδωσε το δαχτυλί του λίγο πριν πεθάνει, έγινε ο κύριος ρυθμιστής στο απέραντο βασίλειο, ωστόσο δολοφονήθηκε αργότερα από έναν άλλο σωματοφύλακα. Οι αλλοτινοί αδελφοί ενόπλης δεν δίστασαν όταν πλέον είχαν διαμελήσει την αυτοκρατορία και σφετηρίζονταν ο ένας το έδαφος του άλλου, δεν δίσταζαν να σφάζονται μεταξύ τους. Ο Πίθων του Κρατέβα, ένας εκ των δικαιωτέρων σωματοφυλάκων και συμβούλων της ομάδας Αλέξανδρου, ήταν αυτός που συμμετείχε στη δολοφονία του Περδίκα πολύ αργότερα. Να περάσουμε στον Αριστόνος, μια προσωπικότητα την οποία παραμένει άγνωστη και παρέμενε σχεδόν άγνωστη για τον πολύ κόσμο, διανοούμενο εντός εισαγωγικών και εκτός εισαγωγικών κόσμο, μέχρι και την Αφίπολη, που στην ανασκαφή βρήκαν κάποια επιγραφή Αριστόνους και από εκεί έπειτα άρχισαν να αναρωτιούνται στο διαδίκτυο ποιος είναι αυτός ο Αριστόνος. Τι ήταν ο Αριστόνος? Ο Αριστόνος, με καταγωγή επίσης από την Πέλα, γιος του Ευγενή Μακεδόνα Θησαίου, ικανότατος σε επίπεδο λήψης αποφάσεων, ο Αριστόνος μετά το θάνατο του Φιλίππου έχει ερωτικές σχέσεις με την Ολυμπιάδα, παρά τη διαφορά ηλικίας που είχε. Ένας εκ των σωματοφυλάκων συμβούλων, ο Αριστόνος, λοιπόν, έχει σχέση με την Ολυμπιάδα. Αυτό είναι γνωστό σε όλους. Είναι γνωστό σε όλους τους σωματοφύλακες συμβούλους. Δεν το συζητάνε μεταξύ τους. Και στον Αλέξανδρο. Όταν γίνεται ο διαμερισμός της αυτοκρατορίας και ο καθένας παίρνει τα κομμάτια του, ο Αριστόνος δεν θέλει τίποτα. Γυρίζει στη Μακεδονία, γιατί θέλει να γυρίσει στην Ολυμπιάδα. Η Ολυμπιάδα τον διορίζει διοικητή και έπαρχο της Αμφιπόλεως. Εξού και η επιγραφή Αριστόνος και η αναζήτηση για το ποιος είναι ο Αριστόνος. Την υπερασπίζει εναντίον του Κασάνδρου, όταν ο Κάσανδρος επιτίθεται στην Ολυμπιάδα σφετερίζοντας τον θρόνο, τον οποίο θρόνο η Ολυμπιάδα κρατεί για τον εγγονό της Αλέξανδρο τον Τέταρτο, που έχει κάνει με τη Ροξάνη. Όταν ο Κάσανδρος επιτίθεται, την υπερασπίζεται ο Αριστόνος, ο Αλλοτινός σωματοφύλακας και σύμβουλος που είχε οδηγήσει φάλαγγες εναντίον της Ασίας, εναντίον των ασιατικών στρατευμάτων Μυριάδες. Την υπερασπίζεται, λέω, ο Αριστόνος σε μια προσπάθεια εξόδου από την Πύδνα, όπου έχει κλειστεί η Ολυμπιάδα. Πέφτει ο Αριστόνος διάτριτος από τις δόκες των Μακεδόνων του Κάσανδρου
και εν συνεχεία είναι γνωστός ο θάνατος της Ολυμπιάδας με λιθοβολισμό από τους συγγενείς των ανθρώπων που η Ολυμπιάδα είχε δώσει εντολή να εκτελέσουν λίγο πριν ο Κράσαντορας της επιτεθεί. Αυτή είναι η προσωπικότητα του Αριστόνος, ενός αυστηρότατου, αλλά ικανότατου σε επίπεδο λήψης αποφάσεων. Και λέω για επίπεδο λήψης αποφάσεων γιατί θέλω να τονίσω το εξής. Η λήψη αποφάσεων κατά τη διάρκεια της εκστρατείας δεν ανήκε στον Αλέξανδρο. 100%. Συμμετείχε. Πολλές δε φορές ελευκό άφηνε τους σωματοφύλακες συμβούλους να ενεργήσουν κατά το δοκούν της ωφελημότητας, της επιχειρησιακής ενέργειας, την οποία σκόπευα να κάνω, γιατί και εκ των πραγμάτων σε κάποιες επιχειρήσεις οι αποστάσεις μεταξύ των συμβούλων και του Αλέξανδρου ήταν της τάξης των 300 και 400 χιλιόμετρων, χωρίς να υπάρχει δυνατότητα συνεννόησης. Σε 500 χιλιόμετρα, σε 50 χιλιόμετρα διατάσσεται η φάλαγγα, το υλικό μέτωπο στη μαχή σου. Δεν υπάρχει δυνατότητα επικοινωνία για το τι κάνει ο ένας αριστερά και τι κάνει ο άλλος. Έχουν αναλάβει οι 8 και ο Αλέξανδρος βεβαίως, ο οποίος διατηρεί μία πτέρυγα, την άλλη πτέρυγα εξ αριστερών τη διατηρεί ο Παρμενίωνας, μέγα στρατηγός του Φιλίππου και συνθήκη του Αλεξάνδρου, που όμως δεν ανήκει στους 8. Οι 8 ήταν οι πιτσιρικάδες από 13 χρονών στη Μίεζα, οι οποίοι είχαν δεθεί συναισθηματικά και αυτοί είχαν επιλεγεί από τον Αλέξανδρο να αποτελούν τους συμβούλους σωματοφύλακες του Ανώτατου Συμβουλίου του ηγεμόνα. Αυτός που βλέπετε εκεί είναι ο Λεωνάτος, δεν είναι ο Ηφαιστίωνας, είναι ο Λεωνάτος. Μια σπανιότατη φωτογραφία, η οποία υπάρχει σε προφίλ στην Κυκλοπαίδεια του Ήλιου, και αυτό είναι μια, ας το πούμε έτσι, μεταφορά, ανακατασκευή σε κούκλο, σαν τους κούκλους που υπάρχουν στις βιτρίνες των καταστημάτων, που ένας βιοτέχνης έκανε αφού του έδειξα το προφίλ του Λεωνάτου από την Κυκλοπαίδεια Ήλιος. Ο Ηφαιστίωνας ήταν ένας επιστήθιος φίλος βεβαίως του Αλέξανδρου, ο περισσότερο εξ όλων επιστήθιος φίλος του Αλέξανδρου, και ήταν και άτυπα ο επικεφαλής των σωματοφυλάκων συμβούλων, χωρίς να έχει οριστεί ο κάποιος αστυγός. Γιατί αναγνώριζαν όλοι στον Ηφαιστίωνα τον ορθολογισμό της σκέψης και την τακτοποίηση των θεμάτων κατά τη διάρκεια της συζήτησης, κατά τρόπο τέτοιο, ώστε να εξάγουν τα καλύτερα δυνατά πορίσματα. Ο Ηφαιστίωνας τους προέτρεπε να χρησιμοποιούν, όταν συνευρίσκονται σε συναντήσεις, τους προέτρεπε να χρησιμοποιούν αυτό που σήμερα στα επαγγελματικά σεμινάρια των επιχειρήσεων λέγεται καταιγισμός συνειδεών. Δηλαδή, πείτε τις απόψεις σας, όπως ακριβώς σας έφερε στο μυαλό, τις καταγράφουμε, με συνεχεία όλοι μαζί θα αφαιρέσουμε εκείνες που θεωρούμε λιγότερο εφικτές και θα αναδειχθούν εκείνες οι οποίες είναι καλύτερες από άλλες εφαρμογές. Προστατευτικός προς τον Αλέξανδρο, ενεργούσε πατρικά και μητρικά, γι' αυτόν, ενώ για λόγους συναισθηματικής βαθύτατης φιλίας, δεν ήθελε να του φέρνει αντιρρήσεις, ακόμα και αν είχε διαφορετική γνώμη από αυτόν. Μην ανοίξω το θέμα των ψευδολογημάτων περί αιμοφιλοφιλίας κλπ. Αυτά θα πρέπει να είναι αποδεδειγμένα για να γράφονται και να συζητιόνται από τη θολοκουλτούρα που επικρατεί, η οποία θέλει τον Αλέξανδρο αιμοσταγή η χρονιά των λαών, οι ομοφιλόφιλοι τον θέλουν ομοφιλόφιλο, οι χριστιανοί τον θέλουν χριστιανό και τον βάζουν να πηγαίνει στα Ιεροσόλυμα. Είναι γνωστή η γραβούρα η μεσαιωνική, ο Αλέξανδρος δήθεν πηγαίνει στα Ιεροσόλυμα και πέφτει γονιπετής στον Σαρτού, τον αρχιερέα της Ιερουσαλήμ, όταν λέει του παρέδωσαν τα κλειδιά. Ο Αλέξανδρος δεν πήγε ποτέ στην Ιερουσαλήμ. Η Ιερουσαλήμ ήταν μια ελάσσονο σημασίας πόλη για τον Αλέξανδρο, δεν ενδιαφέρει καθόλου τα αυτόν του σωματοφύλακες. Βασιλικούς ακολούθους είχαν στείλει να την παραλάβουν. Αλλά εν πάση περιπτώσει, λέω, όλοι τον θέλουν δικό του. Οι Σκοπιανούλιδες βεβαίως τον θέλουν δικό του. Οι Αφγανοί όταν σε βλέπουν τον Ισκαντά, όλοι θέλουν λίγο από Αλέξανδρο, λίγο από εκείνο
εκείνο το επίτευγμα που είχε φτάσει μέχρι την εσκατιά της γης και είχε κατακτήσει την Οικουμένη. Πρόκειται για την περιγραφή του τάφου του Ηφαισίωνα, ο οποίος ετάφησε άνοιγμα σπηλιάς, που σήμαινε τι? Αφιερωισμός. Εκείνοι δηλαδή οι οποίοι, κατά τη γνώμη των άλλων, των ζωντανών, εκείνοι οι οποίοι έφευγαν προσεγγίζοντας το επίπεδο των ιερών, εφάβονται σε σπήλαια ως αφιερωισμένοι και μεγάλοι. Έτσι είχε ταφεί ο Ηφαισίωνας. Δεν ξέρουμε αν μεταφέρθηκε από εκεί και έπειτα, μπορεί να μεταφέρθηκε στην Αφίπολη. Κάτι ακόμα έτσι το καταθέτω υπόψη σας. Δεν υπάρχει ανέμη Ολυμπιάδα στην Αφίπολη. Την Αφίπολη μπορεί να την έκανε η Ολυμπιάδα με σκοπό να συγκεντρώσει εκεί ενδεχομένως μέλη της βασιλικής οικογένειας και τον εαυτό της. Δεν πρόλαβε. Ο Κάσανδρος δεν θα επέτρεπε ποτέ να ταφεί η Ολυμπιάδα σε ένα τέτοιο τύπο. Η Ολυμπιάδα είναι θαμμένη και είναι γνωστό αυτό εδώ και 25 χρόνια στο μακρύ γυαλό Πιερίας, την Πίδρα. Και φαντάζομαι ότι κάπως θα αναδειχθεί, γιατί τώρα τελευταία έχει γίνει πολύ παραπληροφόρηση για το αν η Ολυμπιάδα είναι θαμμένη στην Αφίπολη. Οι πηγές, όπως σας είπα, είναι Αριανός, Πλούταρχος, Διόδωρος Κελιώτης, Πούρκιος, Πολύενος, Ιουστίνος. Δεν θα ήθελα κάτι άλλο. Δεν ξέρω, κυρία Έτσα, αν υπάρχει χρόνος να γίνει κάτι. Δεν υπάρχει. Ευχαριστώ πολύ. Κάποια άλλη φορά μπορούμε να συζητήσουμε.